μίσους, super funk, 1-2. Είναι τόσο απλό, είναι τόσο απλό για μένα. Ναι. Καθρεφτίζω ότι μισούνε, γι' αυτό πριν κάτσουν να μ' ακούσουνε, έχουν να πούνε. Φυσικά και δεν μας νιώθουν, εδώ δεν καταλάβανε ακόμη ότι δεν το έχουν. Γι' αυτό σε κόβω για παρθένα, ένα τσιμπούκι σου δώσα και εσύ το κάνες θέμα. Να μην δεχτείς το αναπόφευκτο, ζήσε την τελευταία νύχτα πάνω στην υδρόγειο. Ούτε καν προσέχω πίσω μου, ο καλύτερος MC μετά από μένα είναι φίλος μου. Απλώνουν το χέρι μα παίζει πρόβλημα, δεν μ' ακουμπάν, δεν υπάρχω ημολογραμμά. Εν πάση περιπτώσει, κυκλοφορώ στα μέρη μου κι αυτό όταν εκτώσει. Πίνω το αίμα τους για πλάκα, να μοιάζουνε τα δόντια μου και η γλώσσα με τα μάτια. Όταν μιλώ χωρίς να ξέρω, γουστάρω πιο πολύ κι αυτό να φτύνω ένα γέρο. Εγώ κι εσύ δεν μοιάζουμε, ακόμα και να φέρεις τους πούστιδες να σ' αλλάξουνε. Πιο κόπανος πεθαίνω, μεθαύριο με βρίσκουν στο σπίτι μου κρεμασμένο. Το μόνο προσόν μου πως δεν αντέχομαι, έτσι δεν καταλήγουν να βαριούνται να με βλέπουνε. Γενιά του μίσους, μας όνος στίχους, μας σαν τα λόγια τους στο pop δεν μόνον ήχους. Είναι αρχή της αποκάλυψης, Ιλουμινάτι τα μυαλά μας υποδιάλυση. Σε ένα δωμάτιο με υποτονική διάθεση. Φέτος δεν παίζει αναγωγή, θα έχεις κατάθλιψη. Πριν βγω να πάρω κεφάλια με τόση άνεση. Πιο καυλωμένος, ψήσου να σκάσεις φέτος. Με τέτοιες μπάρες ανταγωνισμός χαμένος. Γαμώ τα 4 στοιχεία, είσαι βλαμμένος. Δεν παίζει ραπ, μην είσαι παραμυθιασμένος. Συμβόλαιο αίματος, δεν έχω ψυχή. Έχω την κόμενα του κάθε MC, γι' αυτό πονάει. Έχω ένα δαίμονα, δεν έχω ψυχή. Παραμιλά τις μπάρες δίπλα απ' αυτή, μετά γελάει. Μέσα στην πόλη της διχόνιας, στην πόλη της πουστιάς δεν εμπιστεύομαι κανέναν. Γι' αυτό μη με κοιτάς, παλεύω με τον εαυτό μου 24 ώρες τη μέρα. Δεν θέλω να μάθω κανενός που στη τα νέα, είμαι μόνος μου. Μόνο εγώ και τα αδέρφια μου και δεν θέλεις να μπλέξεις, γιατί θα νιώσεις τα χέρια μου έχετε θράσος. Γιατί να βλέπετε τις μούφες σας, κράζετε εμάς παλιομουνιά αλλά στην πούτσα μας. Κοίτα γύρω σου τι παίζει τρελός, όλοι θέλουν να σε φάνε διαρκώς και διαγαώς, λοιπόν δεν καίγομαι. Πάρε τα χέρια μου από τώρα, έχω σοβαρά προβλήματα και δεν μου φτάνει η ώρα, μαλακίζεστε. Και δεν σας φταίει κανείς, για να ανεβείς πρέπει να νιώσεις και να βελτιωθείς. Πρέπει να βιάσεις το κεφάλι σου από όλα τα σκατά που σου έχουν μάθει. Παίζει βλάβη και δεν το έχεις καταλάβει, δεν με νοιάζει τι θα πουν, γιατί όλα είναι προβλέψιμα. Το μόνο που με νοιάζει είναι να βγάζω συναίσθημα, κολλημένο στη ρουτίνα. Μισώ τα πάντα γύρω μου, σέβομαι λίγους, αλλά πιο πολύ τους φίλους μου. Όλοι τους ακούνε πόν και η άλλη αηδία. Όλους σας γαμάμε, μη το παίζετε ιστορία. Τερμάτα αστεία, δεν μ' αρέσω μία πλάκα. Τερμάτα αστεία, καθόλου δεν μ' αρέσεις φλακά. Σε πλάκωσα και μου